Ανήκομεν εις την Δύση. Κωνσταντίνος Καραμαλής, Έλληνας πολιτικός και πρωθυπουργός. Κεφάλαιο 46. Μεταπολίτευση και Ευρωπαϊκή Ένωση. Στο προηγούμενο μάθημα είδαμε πως η εισβολή στην Κύπρο προκάλεσε την πτώση της δικτατορίας και την επιστροφή στη δημοκρατία. Ο Κωνσταντίνος Καραμαλής έφτασε στην Ελλάδα τον Ιούλιο του 1974 έχοντας αναλάβει ένα πολύ δύσκολο έργο: διαχείριση του Κυπριακού, επανόρθωση της δημοκρατίας και καταδίκη της Χούντας. Αλλά πέρα από αυτά, ο Καραμαλής είχε έρθει στην Ελλάδα και με ένα όραμα. Για να επανέλθει η ομαλότητα και η ηρεμία στην πολιτική ζωή, ο Καραμαλής μεθόδευσε την νομιμοποίηση του Κομμουνιστικού Κόμματος. Οργάνωσε δημοψήφισμα για το μέλλον της Βασιλείας, πήρε υπό τον έλεγχό του το στρατό και ξεκίνησε τις διαδικασίες για τη δικαστική δίωξη όσων συμμετείχαν στο καθεστώς. Ταυτόχρονα ψηφίστηκε νέο σύνταγμα, το πιο φιλελεύθερο στην ιστορία της χώρας. Η νομιμοποίηση του ΚΚΕ έλυσε ένα από τα μεγαλύτερα πολιτικά προβλήματα και επούλωσε κάποιες πληγές του εμφυλίου. Πλέον η δημοκρατία ήταν ουσιαστική και καμία γνώμη δεν παρεμποδιζόταν. Σταδιακά οι πολιτικοί κρατούμενοι απελευθερώθηκαν και η προσφορά τους αναγνωρίστηκε. Η αριστερά απέκτησε πολιτική παρουσία και στο μέλλον διεκδίκησε την εξουσία της χώρας. Στις 8 Δεκεμβρίου του 1974, με δημοψήφισμα η μοναρχία καταργήθηκε και η Ελλάδα μετέτρεψε το πολίτευμά της σε κοινοβουλευτική δημοκρατία. Για 150 περίπου χρόνια η μοναρχία γνώρισε περιόδους αποδοχής και περιόδους κατακραυγής. Όμως οι συνεχείς παρεμβάσεις της στην πολιτική ζωή, οι υψηλές απαιτήσεις της, η μικρή προσφορά της και η ανοχή της στη δικτατορία την καταδίκασαν στην απαξίωση και την λύθη. Η πολιτική κατάσταση βελτιώθηκε θεαματικά και ο Κωνσταντίνος Καραμαλής ξεδίπλωσε το όραμά του. Μετά το τέλος της μεγάλης ιδέας, ο ελληνισμός δεν είχε κάποιο εθνικό στόχο, αλλά είχε παρασυρθεί από τις κρίσεις, τους πολέμους και την πολιτική αστάθεια. Τώρα όμως όλα αυτά είχαν επιλυθεί και είχε έρθει η ώρα για ένα νέο όραμα. Αυτό ήταν το όραμα της Ευρώπης. Μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, οι συνθήκες για την ενοποίηση της Ευρώπης ήταν πιο ώριμες από ποτέ. Υπήρχε ανάγκη για οικονομική συνεργασία και οι συνεχείς πόλεμοι είχαν διδάξει την Ευρώπη ότι μια νέα πολιτική θα έπρεπε να αποτρέψει τις μελλοντικές συγκρούσεις. Το 1958, στη Ρώμη, Βέλγιο, Δυτική Γερμανία, Γαλλία, Ιταλία, Λουξεμβούργο και Ολλανδία ίδρυσαν την Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, την ΕΟΚ. Το σκεπτικό της ΕΟΚ ήταν κάθε κράτος μέλος να διατηρεί σε μεγάλο βαθμό την αυτονομία του, αλλά ταυτόχρονα να ενταχθεί σε μια ευρύτερη συνεργασία με τα γειτονικά κράτη στον οικονομικό τομέα και σε θέματα κοινής πολιτικής. Δεσμεύτηκαν δε ότι θα ακολουθούσαν ένα κοινό δίκαιο, το ευρωπαϊκό, και ότι θα εποπτεύονταν από ένα κοινό δικαστήριο. Απαραίτητες προϋποθέσεις για την ένταξη μιας χώρας ήταν η πολιτική σταθερότητα και το δημοκρατικό πολίτευμα, οι ανοιχτές αγορές και οικονομίες, ελευθερία μετακίνησης και κοινή εμπορική πολιτική. Το 1973 το μοντέλο της ΕΟΚ είχε αποδεχτεί επιτυχημένο και η Δανία, η Ιρλανδία και το Ηνωμένο Βασίλειο έγιναν τα νέα μέλη του. Η ένταξη στην ΕΟΚ έγινε το νέο όραμα του Κωνσταντίνου Καραμαλή. Ύστερα από εντατική προσπάθεια και μεταρρυθμίσεις, την 1η Ιανουαρίου του 1981 η Ελλάδα εντάχθηκε επίσημα στην ΕΟΚ. Πριν από 150 χρόνια η χώρα είχε γεννηθεί σε μια φτωχή και υπανάπτυκτη γωνιά μιας εχθρικής αυτοκρατορίας και τώρα συμπλήρωνε την πορεία της εντασσόμενη μέσα στο δυτικό κόσμο. Αν και η ένταξη της Ελλάδας στην ΕΟΚ είχε γίνει κυρίως για πολιτικούς σκοπούς, για τη σταθεροποίηση της δημοκρατίας και την ασφάλεια, η ουσιαστικότερη συνέπεια ήταν η ραγδαία οικονομική ανάπτυξη.
Εκμεταλλευόμενη την κοινή αγορά και τα κοινοτικά χρήματα, η χώρα βελτίωσε το βιωτικό της επίπεδο, προσεγγίζοντας αυτό των υπόλοιπων κρατών. Το τέλος των πολιτικών και των κοινωνικών προβλημάτων οδήγησαν και σε πνευματική άνθηση. Την περίοδο αυτή, ο Οδυσσέας Ελίτης τιμήθηκε με το βραβείο Νόμπελ το 1979. Έγινε ο δεύτερος κάτοχος του βραβείου. Ο Γιώργος Εφέρης είχε λάβει το πρώτο το 1963. Η Ευρωπαϊκή Ενοποίηση συνεχίστηκε με επιτυχία, καθώς τα αποτελέσματά της ήταν εμφανή. Το 1986 η Πορτογαλία και η Ισπανία εντάχθηκαν στην ΕΟΚ. Το 1990 η ΕΟΚ είχε μετανομαστεί πλέον στην γνωστή μας Ευρωπαϊκή Ένωση. Είχε δεσμευτεί για τη δημιουργία κοινής αγοράς και κοινού νομίσματος, ενώ είχε πετύχει τον σκοπό της, την ερήνευση της Ευρώπης, μέσω της οικονομικής συνεργασίας. Όσο συνέβαιναν όλα αυτά, ο ψυχρός πόλεμος ανάμεσα στο σοβιετικό κόσμο και στα δυτικά κράτη συνεχιζόταν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αποσκοπούσε και στη συνεργασία των δυτικών κρατών και βρέθηκε με την πλευρά των Ηνωμένων Πολιτειών. Τα περισσότερα κράτη ανήκαν στη συμμαχία του ΝΑΤΟ, έτσι κι αλλιώς. Οι δύο υπερδυνάμεις είχαν φτάσει αρκετές φορές κοντά στον ανοιχτό, ολοκληρωτικό πόλεμο. Ο πόλεμος στο Βιετνάμ, η κρίση στην Κούβα και η εισβολή στο Αφγανιστάν είχαν δυναμητήσει τις σχέσεις τους. Ωστόσο, ο πόλεμος είχε αποφευχθεί. Ο ανταγωνισμός τους όμως τους οδήγησε σε ένα νέο σύνορο, αυτό του διαστήματος. Πιεσμένοι από οικονομικά προβλήματα, μείωση της παραγωγής και κοινωνική δυσαρέσκεια, η Σοβιετική Ένωση βρέθηκε ταυτόχρονα αντιμέτωπη με μια κούρσα εξοπλισμών και με ανταγωνισμό στο διάστημα. Προς το τέλος της δεκαετίας του 1980, οι δυσκολίες της είχαν γίνει εμφανείς και επιχειρήθηκε προσπάθεια για να λυθούν. Ωστόσο, αυτό δεν ήταν αρκετό. Η Σοβιετική Ένωση διαλύθηκε το 1991. Ο καπιταλισμός, η δημοκρατία και τα δυτικά κράτη είχαν κερδίσει. Ένα προς ένα, τα παλαιότερα κράτη του Σοβιετικού κόσμου εκδημοκρατίστηκαν και η Ευρωπαϊκή Ένωση ενθάρρυνε την ένταξή τους. Η Γερμανία ενοποιήθηκε και το 1995 η Αυστρία, η Φινλανδία και η Σουηδία εντάχθηκαν στην Ένωση. Το 2004 10 νέες χώρες προσχώρησαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εστονία, Κύπρος, Λετονία, Λιθουανία, Μάλτα, Ουγγαρία, Πολωνία, Σλοβακία, Σλοβενία και Τσεχία. Σήμερα τα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι 27. Το νέο κοινό νόμισμα έγινε πραγματικότητα και το 2001 η Ελλάδα εντάχθηκε στον εσωτερικό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην Ευρωζώνη. Το νόμισμά μας από την αρχαιότητα, η δραχμή, αντικαταστάθηκε με το ευρώ, το κοινό νόμισμα 19 χωρών, το οποίο χρησιμοποιούμε έως σήμερα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το μέλλον για όλη την Ήπειρο, μια δύναμη ασφάλειας, ειρήνης και ευημερίας, μέσα από την κοινή συνεργασία τόσων λαών. Είναι μια κοινή πορεία διαφορετικών ανθρώπων και ιστοριών, οι οποίοι ύστερα από τόσους πολέμους έχουν δεσμευτεί να αφήσουν στην άκρη ό,τι τους χωρίζει και να αντιμετωπίσουν τις δυσκολίες που φέρνει το μέλλον μαζί. Η πορεία της χώρας μας έχει δεθεί με τη μοίρα της Ευρώπης. Από ένα μικρό, φτωχό και ασήμαντο κράτος σε μια παραμελημένη γωνιά, η Ελλάδα είναι, παρόλες τις δυσκολίες, μια σύγχρονη, δημοκρατική και ανεπτυγμένη χώρα με υψηλό βιωτικό επίπεδο. Η ιστορία μας έχει διδάξει ότι το μέλλον φέρνει πάντα νέες προκλήσεις, όπως έγινε πρόσφατα. Και αν απελπιζόμαστε με αυτές, αρκεί να κοιτάξουμε την ιστορία μας και στα όσα κατάφερε ο ελληνισμός, για να δούμε ότι καμία δυσκολία δεν μας απογοήτευσε ποτέ. Γιατί να συμβεί κάτι τέτοιο στο μέλλον? Και έτσι φτάσαμε στο τέλος αυτού του ταξιδιού μας στην ιστορία. Όμως μην ξεχνάτε, από εδώ και πέρα η ιστορία δεν είναι κάτι που απλώς θα διαβάζετε. Είναι κάτι που θα ζείτε, διότι πλέον ξεκινάει η δική σας ιστορία. Εσείς θα παίξετε τον ρόλο σας στον κόσμο
εσείς θα πάρετε αποφάσεις, εσείς θα προσπαθήσετε, εσείς θα πέσετε και εσείς θα ξανασηκωθείτε. Η ιστορία δεν είναι απλά γεγονότα και ημερομηνίες. Είναι ιστορίες ανθρώπων που ονειρεύτηκαν, πάλεψαν, που δεν τα παράτησαν, που άλλαξαν τον κόσμο γύρω τους. Και αν οι άνθρωποι αυτοί δεν ζουν πια, ζουν όμως οι πράξεις τους. Αυτοί οι ήρωες και ρομαντιστές είναι ακόμα εδώ. Η ιστορία σας τους χαρίζει. Να σας διδάξουν, να σας καθοδηγήσουν, να σας εμπνεύσουν. Θα έρθει η ώρα εκείνη που δεν θα ξέρετε τι είναι σωστό, τι είναι λάθος, ποια είναι η σωστή απόφαση και πώς πρέπει να λυθούν τα προβλήματα, πώς φτάσαμε εδώ και γιατί είναι τα πράγματα έτσι όπως είναι. Η ιστορία θα είναι εκεί για σας, να σας δώσει ίσως κάποιες απαντήσεις. Εγώ δεν έχω πια άλλη ιστορία να σας πω. Έχει έρθει η δική σας ώρα, η ώρα να γράψετε εσείς το επόμενο κεφάλαιο και η σειρά σας να πείτε την δική σας ιστορία.